Document results. Γεια σας! Είμαι ο ZigTG και σήμερα guys θα παίξουμε το Five Nights at Freddy's παιχνίδι που κανένας δεν περίμενε ότι θα βγει. Το Five Nights at Freddy's 6 ή αλλιώς Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator. Πάμε να δούμε μαζί τι παίζει με αυτό το παιχνίδι. Κάντε like και πάμε μαζί να δούμε τι και πώς. Πάμε. Λοιπόν, θα κάνω new game. Ελπίζω να κάνω record γιατί είναι λίγο καθυστερημένο το πρόγραμμα. It's a new day. It's a new your day. time to shine. It's my It's time to shine. take your career into your own It's hands. time! Use catalog, buy items, bla bla bla. I'm ready. Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι φαίνεται σαν να είναι σε κάποιο πιτσαρία simulator. Περιμένετε, Let's όσοι δεν see how ξέρετε, much cash you had περιμένετε. left Μην over φύγετε, after περιμένετε. purchasing your franchise package. Λοιπόν, για να δούμε. Great. 100 That λεφτά. should be more than enough. Έχα 100 λεφτά, τι Now να let's κάνω. get started. Πάμε να δούμε. On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Okay, Use the arrows unavailable. in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog. Ωραία. Λοιπόν, When you're μισό λεπτό. finished shop- Εντάξει, λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα αγοράσουμε τα βασικά που χρειάζεται κάθε κοινωνιτός για να έχει ένα μαγαζάκι. Αυτό τι σου δίνει, health and safety, και αυτό σου δίνει και atmosphere. Αλλά είναι 20 ευρώ. Δεν θα πάρουμε τώρα με 20 ευρώ, θα πάρουμε αυτό. Λοιπόν, μετά, ένα stage το χρειαζόμαστε, αλλά είναι για ένα animatronic. Ενώ αυτό είναι για πολλά, αλλά κάνει 75. Είναι λίγο expensive. Λοιπόν, εδώ τι είναι αυτό, health and safety και λίγο cringe. Αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε για να μπορούν να παίζουν τα παιδιά. Αυτό θέλουμε. Ωραία. Και τι άλλο? Τίποτα άλλο. Θέλουμε κάτι άλλο? Θα το ήθελα αυτό. Αλλά δεν έχω animatronic. Περίμενε. Πόσο κάνουν αυτά? Περίμενε λίγο. Να δούμε. Να κάνουμε. Ναι, 10 ευρώ κάνει. Ωραία. Περίμενε. Θα μου το δώσει. Περίμενε. Θα μου το δώσει. Θα μου το δώσει. Μου το δώσε. Ωραία, ωραία, ωραία. Και θα βάλουμε. Όλοι το ίδιο. Θα βάλουμε το σκουπίδι δεν είναι. Ωραία. Να βάλουμε και αυτά τα σκατούλια. Ωραία είναι. Ωραία. Και έχουμε μείνει με 10 ευρώ. Λοιπόν, πάμε blueprint mode τώρα και τσέκα τι θα κάνουμε. Καταρχάς, βάζουμε εδώ το μάγκα μας. Τον βάλαμε. Ωραίο, ωραίο. Very nice. Λοιπόν, να τα εδώ τα ωραία. Τι ωραίο μαγαζάκι. Τι ωραίο. Και βάζουμε εδώ την πάπια μας. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Τι λέει? Sponsorship offer. Fish fast, food fast. 250 ευρώ. Accept. Accept. Τότε κάτσε να πάμε πίσω στο catalog. Να πάρουμε κι άλλα. Τι να πάρουμε? Risk liability 1. Εντάξει. Έχει φάσει. Και άνοιξε κι άλλο τέτοιο. Οκ. Αυτά έχουν easter eggs μέσα. Αυτά τα θυμάμαι, έχουν easter eggs μέσα. Μπορούμε να τα πάρουμε άμα θέλουμε. Για να δω τι μου δίνει. Όπα. Έλα, δώσε μου μάγκα. Και εδώ σου δίνει μάγκα. Έλα ρε. Liability 1. Έχει climb mine. Χρειαζόμαστε έναν μάγκα. Έναν τέτοιο μάγκα. Κοίτα εδώ. Αυτόν. Αυτοί είναι ωραίοι. Πρέπει να πάρουμε ένα τέτοιο. Τώρα δεν έχω λεφτά. Ωραία. Τώρα θα μαζέψω τότε. Θα τα κρατήσω τα λεφτά. Κάτσε λίγο γιατί πήρα και κάτι ακόμα. Αν θυμάμαι καλά. Πήρα αυτό. Και λέει μπορεί safety straps. Για να το κάνει safe. Αλλά ποιο σχέθηκε τώρα? Σιγά θα πάθουνε. Playtest. Round 1. Ω Παναγία μου. Press. Το έκανα. Είμαι μάγκας. Νομίζω έτσι μαζεύεις coins ή κάτι. Περίμενε. Όχι ρε πούστη. Εντάξει λοιπόν. Όπα, να το 3. Τώρα θα δεις. Τώρα θα γίνει. Όχι να σου άμεσο. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Να το 4. Let's go. Γάμο το. Δεν το έχω. 5. Πάμε λίγο. Έλα. Πέμπτη και τελευταία. Πέμπτη και τυχερή. Γάμο το. Εντάξει. 200 τζερτζιμίδια. Κάτι είναι και αυτό. Τι μου δίνει? Μου δίνει λεφτά? Όχι. Εντάξει, κάτι μου δίνει. Αυτό μπορώ να το κάνω playtest. Τι κάνω? Press 3 ντάκι. 500. 100. 700. Εντάξει, λοιπόν. Καλά είναι. Όπα, να το 100 ευρώ. Ορίστε. Έλα ρε, έχουμε λεφτά. Περίμενε guys, επιστρέφω αμέσως. Έλα το 500. Ναι, το 500. Πάμε λίγο. Παραρωτιέμαι πόσα 500 να έχει. Δεν είναι εθισμός αυτό, δεν είναι. Να το και το άλλο. Ωραία, περίμενε. Ίσως να μπορούμε να πάρουμε τώρα παλικάρι. Αυτό κάνει 100 και πόσους χωράει? 1. Και εδώ 2 χωράει. Ωραία. Αν πάρουμε αυτό, πόσο κάνουν ένας animatronics? Ωραία. Και δεν θα κάνουμε. Θα πάρουμε αυτό. Θα έρθουμε εδώ και θα πάρουμε
Ωραία, θα πάρουμε τον Mr. Hippo. Και τώρα βάζουμε εδώ πέρα τον Mr. Hippo. Ναι. Εντάξει τώρα, μαγιά. Μεγάλη μαγιά. Κοίτα τι έχουμε κάνει. Φοβερό μαγαζί. Λοιπόν, να δω, έχω κάτι άλλο. Όχι. Έλα το κατοστάρι. 500, πάμε άλλο ένα. Έλα ρε το 500, τρελό, guys, εντάξει, θα μου δώσεις καλά λεφτά. Nice, ένα 200 ευρώ. Μπορούμε να πάρουμε κι άλλον τώρα. Περίμενε. Ποιο να πάρω? Άμα κάναμε live ρε γαμώτο θα μπορούσα να σας ρωτήσω, αλλά δεν κάνουμε live, δεν πειράζει. Να βάλουμε εδώ πέρα, όχι, αυτός έχει risk. Αυτή είναι φτηνή. Αυτός είναι μάγκας. Αλλά βάλουμε την τύπισσα, γιατί να έχει και μία τύπισσα να είναι all inclusive, ξέρω εγώ. Λοιπόν, κάτσε να. Εσύ πώς σε διώχνω? Φύγε. Leave! Ρε! Να. Είμαι καθυστερημένο. Εδώ είμαστε. Τσέκαρε εδώ, μπρο. Έχουμε κάνει φοβερή πιτσάρια. Λοιπόν, δεν κάνω κάτι άλλο. Finished. Πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα. Τώρα, guys, κοιτάξτε. Your restaurant is now officially open. Awesome. Bam. That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room. From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there. Money for supplies and repairs comes out of petty cash. Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself. You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself. Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out. You also have 3 tools available from the terminal itself. There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit. Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time. Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee. Ο Χριστός και η μάνα του. Τι ώρα πίνετε καφέ γάμο το σπίτι μου? Λοιπόν, λέει ότι κάνω φασαρία. Αν κάνω πολύ φασαρία, μπορεί να μπει κανένας φατσαφρέντης. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν έχω κανένα φατσαφρέντη αυτή τη στιγμή που μπορεί να μου επιτεθεί. Πιστεύω. Νομίζω. Λέει, μην κάνεις πολύ φασαρία. Μαλάκα γάμο το σπίτι μου. Αν κάνεις πολύ φασαρία, σου την πήξω στον κόλο. Αλλά γιατί είμαι έτσι, ρε μαλάκα? Γιατί έχω 2 vents αριστερά και δεξιά μες στη μούρη μου γάμο το σπίτι μου? Ποιος το σκέφτηκε αυτό? Επίσης λέει, έχω εδώ ένα motion detection που μπορώ να το πατήσω και να σκανάρει για να δει, ξέρω εγώ σε φάση, αν έχει κάποιο φάντσα φρέντης. Αυτή τη στιγμή σκανάρει δεν έχει. Εγώ είμαι εδώ. Και εδώ είναι τα vents. Μετά έχει audio που μπορείς να κάνεις lure. Μπορείς δηλαδή να βάλεις ένα audio εδώ πέρα και να πάει κάποιο φάντσα φρέντης εκεί πέρα. Αυτό έχω καταλάβει, δεν ξέρω. Και μετά εδώ είναι silent ventilation που κάνει λιγότερο noise. Okay. Αυτή εδώ είναι όλη η Οπα, δεν το έκανα εγώ. Είναι, μαλάκα, σε κουνάει πολύ απότομα, ρε φίλε. Φακ, σε κουνάει πολύ απότομα. Θα κάνω μαλακία κάποια στιγμή. Είμαι σίγουρος, θα κάνω μαλακία, θα κάνω έτσι και θα πάω. Ήθελα να πάω εκεί, ξέρω εγώ, στο monitor και θα με πάει αριστερά-δεξιά. Unclog toilets. Πώς το κάνω εγώ μέσω του PC αυτό? Τι στο μπούτσο λέει να ξεβουλώσει την τουαλέτα. Πώς το κάνω με το PC? Αν έχω μποτάκι που το κάνει αυτό, αν έχω τυπά, γιατί πρέπει να το περιμένω? Εγώ γιατί τα κάνω αυτά? Το motion detection δεν βλέπει κάτι πάντως. Δεν βρίσκει κάτι. Μπορείς να βάλεις και εδώ lure για να τον φωνάξεις εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Να μπορείς να κάνεις μόνο ένα. Και δεν μπορείς, όταν τα κάνεις αυτά δεν μπορείς να κάνεις τα tasks. Και μπορείς να κλείσεις τα πάντα. Υποθέτω το χρειάζεσαι το τέτοιο για να μην πεθάνεις το φαν, τον ανεμιστήρα, γιατί θα πάθεις καμιά ασφυξία. 60 βαθμούς που λέει δεν είναι Κελσίου, είναι Fahrenheit. Που είναι, δεν ξέρω πόσους βαθμούς, 24 βαθμούς Κελσίου. Equipment. Τώρα δεν έχω λεφτά, log off, τελείωσα. Great job. It looks like you're getting the hang of this. Now let's just focus on getting you through your first week. First week. There's a big party here Saturday. Big party. And you should view that day as your ultimate test. Big Make test. it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be. Φανατσαφρέντης λέει. Κάνε φανατσαφρέντης και είσαι μάγκας. Λοιπόν, τώρα. Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door. Things are found here quite often,
And while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts. Λοιπόν, λέει which Φάνα can Τσαφρέντης. mean a much needed revenue boost before starting your next day. Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk. Risk. The safest thing to do is to throw it back outside. Του μπουλού. But then you get no money for No the money. salvage. Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be Λέει as ή το docile διώχνεις as ή it το first κρατάς και appeared. παίζεις και να πεθάνεις, δεν If you ξέρεις. do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist. Λέει άμα θες During να το this testing κρατήσεις, phase, check on the animatronic frequently. If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided δείτε, to περίμενε. you. You can use it 3 times without damaging the hardware. Every use over 3, however, will decrease the item's salvage εντάξει, στα value. αρχίδια μου, στα αρχίδια μου. Before you is an animatronic found in the back alley. We Okay. are unsure of its origins. Δεν ξέρουμε, It is λέει. your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Ωραία. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please Λοιπόν. make your choice now. Λοιπόν, λέει, το κρατάμε και παίρνουμε λεφτά ή το διώχνουμε και δεν παίρνουμε λεφτά. Εγώ θα το κρατήσω γιατί πάμε για το true ending. Αυτό το παιχνίδι έχει πολλά endings. Εμείς πάμε για το true ending, το good ending. Που πρέπει να τους φέρεις όλους. Και αυτό είναι salvage value 500 ευρώ. Λοιπόν, proceed with salvage. Θα το You have κρατήσουμε. chosen to proceed with the maintenance checklist. Με τρομάζει πάρα πολύ αυτό. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral Λέει, έχω state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and Ωραία. decrease its value. Εντάξει, ας το κάνεις στα Begin αρχίδια. audio prompt in 3, 2, 1. Λοιπόν, τον κοιτάμε τώρα και άμα κουνηθεί. Document results. Δεν κουνήθηκε. No. Begin κουνήθηκε! audio prompt Κουνήθηκε! in 3. Κουνήθηκε! Με τι το κάνω, με control. Δεν το έβλεπα. Ωραία. Begin. Document results. Κουνήθηκε! Begin. Κουνήθηκε! Άντε γάμισου. Κουνήθηκε. Το δεύτερο είναι yes. Λοιπόν. Α, όχι! Κατά λάθος το κάνω. Audio πειράζει. prompt Πάμε. in 3, 2, 1. Πάτησα κατά λάθος. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Document results. Κουνήθηκε! Πω, έχασε το βάλει, το πήγε στα 250 ρε φίλε. Πάμε στο τρίτο. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results. Begin audio. 100 ευρώ έχει μείνει. Τζάμπα θα το πάρουμε. Δεν πειράζει. Σημασία για να μην πεθάνουμε. Prompt in 3, 2, 1. Έχει δοντάκια, έχει doll teeth νομίζω. Πολύ μεγάλο είναι αυτό ρε guys. Πολύ μεγάλο είναι αυτό. Πολύ μεγάλο είναι αυτό. Πολύ μεγάλο είναι αυτό. Δεν μ' αρέσει, κλείστο. Φτάνει. Φτάνει με την στέρ. Document results. Κα. You have completed. Θα τη γάμι σου. Χαίστηκα, άστο, 5 ευρώ. Τζάμπα, φέρ' το εδώ. Φέρ' το τζάμπα. The maintenance checklist. Λοιπόν. And may proceed with the salvage. Δικό μου. Δεν Well έγραψα done. τίποτα. Ξέρουμε εμείς. Όλα yes. Όλα yes. Thanks for letting me join the party. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Not to disappoint. Να είσαι καλά, brother. Τώρα. Great job. New visitors 30. Total visitors 30. Revenue 200 ευρώ. Bonus revenue. Lawsuits 0. Λέει κανένα. Όλα good, όλα Z. Λοιπόν, έλα να πάρουμε τώρα κάτι ωραίο. Να φτιάξουμε λίγο πιο όμορφο το μέρος. Θέλω κάτι να έχουν να παίζουν τα παιδιά, ρε φίλε. Αυτός είναι πολύ μάγκας, αλλά είναι expensive. Αυτός τι έγινε markdown. Είναι πιο φτηνός, λέει. Αλλά έχει liability. Αλλά είναι φτηνός, ρε φίλε. Είναι φτηνός. Τον πάρω, λες. Είχε entertainment 4. Μπόλικο entertainment. Είναι φτηνός. Δεν θα τον πάρω. Δεν θέλω πολύ liability, γιατί με liability τρως lawsuit. Τρως, πώς λέγεται γάμο το. Μήνυση. Αυτό τι είναι, entertainment. Να το πάρουμε. Τέτοια. Να πάρουμε και ένα τέτοιο. Και τι άλλο να πάρουμε. Θέλω ένα mini game τέτοιο πράγμα.
να πάρω. Έχει και. Αυτά έχουν mini games μέσα. Δεν θα πάρω τέτοιο πράγμα. Να πάρω τέτοιο. Και μου δώσε κι άλλο. Και μου δώσε extra stage. Και άλλο big stage. Αυτό θέλουμε να το πάρουμε κάποια στιγμή. Ωρε φίλε. Είναι ακριβά τα πράγματα εδώ πέρα. Ποιος είναι αυτός, ρε φίλε? Τι στο μπούτσο? Markdown. 250 ευρώ, bro. Delay warning. Purchasing a bulky item in this condition. Moderate risk of something undesirable hiding inside. Να κρύβεται κάτι μέσα. Μωρέ, δεν θα έχει κάτι. Safety. Στα αρχίδια μας. Νάτος. Εδώ είναι. Markdown, what the fuck. Κοίτα εδώ. Αυτή είναι η Rockstar Φαρατσαφρέντης. Είναι γαμάτι αυτή. Και τι γαμάτι που είναι. Είναι πολύ έξτριμο. Αλλά τώρα δεν θα τους πάρουμε. Δεν θα τους πάρουμε γιατί δεν έχουμε λεφτά. Λοιπόν, για να βάλουμε τα τζιτζιμίδια μας. Για να βάλουμε ό,τι έχουμε. Βάλτε αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ δεν έχω κάτι άλλο να βάλω. Όχι. Λοιπόν, sponsorship. 500 ευρώ τώρα. Δεν μπορείς να πεις όχι στα 500 ευρώ. 500 ευρώ. Λοιπόν, τσέκαρε. Εγώ θα κάνω play όλα αυτά για να μαζέψουμε λεφτά. Γιατί χρειαζόμαστε λεφτά για να είναι πιο εύκολο μες στη νύχτα. Γιατί θα είναι δύσκολο. Οπότε επιστρέφω αμέσως. Το παγάτσε, όχι. Τι είναι αυτό? 3, 2, 1. Go! Damn! Ελπίζω να μην είναι copyrighted αυτό. Περίμενε. Δεν πειράζει. Είμαι γκάξτα. Πανάποδα. Όχι, έχασα το τέτοιο, όχι. Έχει ένα easter egg που θέλω να κάνω. Περίμενε, επιστρέφω. Oh damn. Μπρο, σου δίνει λεφτά. It's not a joke, σου δίνει λεφτά. Gives you money. Επιστρέφω αμέσως. Να το, εδώ είναι. Και πας εδώ. Τσέκαρε τώρα. Τσέκαρε, κοιτάξτε. Κοίτα. Ξέρω τι είναι αυτό. Κοίτα, πάμε εδώ. Περίμενε. Πάμε εδώ. Στρίβουμε μια δεξιά. Σκάμε εδώ πέρα. Παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας σαν μάγκες. Και είμαστε ουμπουρτοκαλείς. Και ερχόμαστε εδώ. Come on, you know you can't be here to make this more difficult than it has to be. Legendary quotes. Το juniors, δεν με αφήνουν να πάω στο juniors. Λοιπόν, παίρνουμε τα μάξι μας και φεύγουμε. Λέει, ας το διάλογο. Θέλω κάνει τη βότκα σου. Στο διάλογο. Την σημαία δεν μπορώ. Ό,τι θέλω να κάνω. Κόβει τη μουσική τώρα, περίμενε. Πάει η μουσική. Τώρα είναι full scary, full horror. Very scary. Όπα. Τσέκαρε εδώ. Και πάμε εδώ πέρα. Είμαστε εδώ. Είμαστε στις πορτοκαλείς. Μπαίνουμε εδώ μέσα. Oh my god. Leave him alone. He had a rough day. Κλάι, θα το γαμίσω. Κουλόπιδο! Εδώ είναι μπάστερδι. I told you to close your door. Έχεις την πόρτα? Σου πας τα γόντα, ρε. Τώρα θα δεις. It's my house. He can ignore me like that. Σου πας τα γόντα, ρε. Γυναίκα, φτιάξε μπριζολάκια για το βράδυ. Πάω το γάμι στο σπίτι εγώ. Έρχομαι αμέσως. Μπορώ να τη σπάσω. Μπορώ να την κατεδαφίσω. Open the door! Τσουγλάει! Θα τους πάω στα γόντα τώρα. I find my way outside. Γυναίκα! Πιες τα μπριζολάκια τώρα! Κολόπεδο μου πει εμένα δεν με αφήνει να μπω μέσα τώρα. Τώρα πάμε από πίσω και έρχομαι εδώ. Τσέκαρε τώρα. Του γαμίσω στα γόνατα τώρα. Η μπασταρδόπεδο. Σκουπίδι του κοινωνί. Σπάσει το τζάμι. Πήδεξε απόξω. Κοίτα εδώ το κολόπεδο. Και έχει κάτι φάτσα φρέντης πόδια εδώ. He ran off to that place again. He'll be sorry when he gets back. Σπάσει τα γόνατα λέει. Nice. Victor Royale. Λοιπόν, έχουμε 900 τζιμίδια. Θα κάνουμε upgrade το πάτωμα. Να το. Εδώ είναι. Έφαγε upgrade. Rufix upgrade. Λοιπόν, εγώ θα παίξω και άλλα τέτοια games για να πάρω έξτρα τέτοια. Και επιστρέφω. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Μπορώ να κάνω upgrade ξανά. Δεν μπορώ. Πάμε, finish. Φύγαμε. Δεν βάζω κάτι άλλο. Φύγαμε. Πάμε κατευθείαν. Και τώρα ακούμε. Τώρα έχει φάνατσα φρέντς μέσα. Να τους, είναι εκεί πέρα. Τον είδες? Είναι εκεί γωνία. Όχι να σου γαμίσω. Skip. Μόσιο. Φέρ' τον εδώ. Ωραία. Πάμε το επόμενο. Δεν ακούω κανέναν. Μόσιο.
Ή να σου γαμίσουν εκεί. Φέρ' τον εδώ, φέρ' τον εδώ. Έλα εκεί πέρα, αγόρι μου, πήγαινε εκεί. Και εγώ θα κάνω εδώ μόσιο. Όχι να σου γαμίσω τις διαφημίσεις μου. Μπάσταρδε διαφημίσεις κολο... Γαμώ το σπίτι σου, γαμώ τον καπιταλισμό. Πούντος. Μόσιο, μόσιο, μόσιο. Εδώ, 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 έλα εδώ. Μόσιο. Δεν τον βλέπω, guys. Πούντος αυτός, ρε παιδί. Εκεί είναι. Εκεί είναι, ωραία. Όχι ωραία βέβαια. Περίμενε, κάτσε. Βάλε τον εδώ. Όχι, όχι, όχι. Είναι άκρη, άκρη. Τώρα κάνω πριν flyers. Μαλακή έκανα. Έλα, αγόρι μου, έλα 2 ώρες. Τζίζους, πόση ώρα παίρνει. Πούντος αυτός. Πούντος. Τι είναι, ωραία, περίμενε. Να τον φέρω εδώ, περίμενε. Δεν έρχεται εκεί. Πού είναι? Δεν ακούω κάτι, δεν ξέρω. Δεν τον βλέπω. Δεν ξέρω που είναι. Και δεν τον ακούω κιόλας. Πού είναι? Οκ, πήγε εκεί. Περίμενε. Έτσι, ανεβαίνει η θερμοκρασία, guys. Ωραία, πήγε εκεί. Ωραία, περίμενε. Κάνουμε tasks. Έχει πάει γωνία πάρα. Αλλά και τα δίπλα μου. Τα δίπλα μου. Τζίζους. Μαλακία, το βεν δεν κάνει τίποτα. Πού το είσαι, μαλάκα? Α, έχει πάει δίπλα. Ωραία, ξέρεις τι? Τον φέρω εδώ. Εδώ μπροστά μου. Δεν έχω ένα καλύτερο φακό, ρε φίλε, να πάει λίγο πιο πέρα να μου. Ανεβαίνει η θερμοκρασία. Φέρ' τον εδώ, φέρ' τον εδώ. Ωραία, πήγε εκεί. Φέρ' τον εδώ τώρα. Ρε, πούστη, ανεβαίνει η θερμοκρασία. Φέρ' τον εκεί! Πήγαινε εκεί! Πού είναι τώρα? Μπρο, πού είναι? Α, πήγε εκεί. Ωραία. Κάνω tasks, θα κάνω tasks. Unclog toilets, unclog toilets, unclog toilets. Πάθουμε τίποτα, guys, πάθουμε τίποτα. Πάθουμε καμία ασφυξία. Πού το brother? Εδώ πάνω. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Ψήσου. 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 Δεν ψήθηκε. Δεν ψήθηκε. Δεν ότι είναι δίπλα μου. Δεν το βλέπω. Είναι εκεί. Πήγε. Πήγε εκεί. Πούντος. Α, εκεί γωνία. Ωραία, είναι γωνία. Ωραία, πάμε. Έλα. Πούντος. Πάθουμε τίποτα, guys. Πάθουμε τίποτα. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε άλλο να ανέβει. Φύγε, τον πούλο. Έφυγε. Έχω και το audio lure να πάει εκεί πέρα πάνω. Έλα. Λουκόφ. Ναι, ρε, πούστη. Πάμε λίγο. Oh my god. Fuck. Μαλάκα, είναι δύσκολο και τώρα θα μπουν κι άλλα, ρε. Θα μπουν κι άλλα, τώρα θα έχει 2. Τώρα θα έχει 2 και θα είναι ένα αριστερά και θα είναι ένα δεξιά. Δεν θέλω άλλο. Μαλάκα, έχω στο σημείο. Ποιο θα είναι τώρα? Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origin. Asur. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now. Είναι ο Σπίκτρας. Προσήγου η σάλβης. Okay, we got this. Begin audio prompt in 3, 2, Let's go! 1. Θα προσπαθήσω. Document results. Φάει ένα taser για το καλό. Έτσι, για την αρχή. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Γίνονται όλο και πιο μεγάλα, ρε φίλε. Document results. Μάγκας. Φάει ένα taser. Άντε γάμισου, φάει ένα taser. Δεν σε εμπιστεύομαι. You're not trustworthy. You kill children. Begin audio prompt in 3, 2,
Έλα τώρα, 1000 ευρώ τα θέλω, ρε φίλε. Document results. Παναγία. Begin audio prompt in 3. Τι κάνεις? Φάτα αρχίδια μου, εσύ πιστεύουμε. To trust you. You're very weird person. 2, 1. Έλα, τα θέλω τα 1000 ευρώ, ρε φίλε. Καλά είναι. Document results. Καλά είναι. Δεν έχει κάτι, Begin audio prompt in 3. Θα τον αφήσω. Δεν θα του κάνω. Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage. Well done. End tape. Το πήραμε το χιλιάρικο! Deceptive calling. I knew it was a lie the moment I heard it, obviously. But it is intriguing nonetheless. Εντάξει, να παγαμηθείς. New Visitors 30, Returning Visitors 39. Πάμε λίγο. Έλα λίγο, πάμε λίγο. Έτσι τα 1500. Losses 0. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε ακόμα πιο γαμάτο τώρα το τέτοιο μας. Ξοδέψουμε εδώ πέρα. Πάρουμε το γαμάτο stage. Το πάρουμε και θα πάρουμε και έναν animatronic. Όλα αυτά είναι markdown, αλλά δεν θέλω να πάρω markdown. Δεν θέλω γιατί θα φάω τέτοιο. Θα φάω lawsuit, δεν θέλω. Αυτός είναι 2000. Ωραία, πού στην ακριβή. Δεν έχω λεφτά για να πάρω καινούριο Φάτσα Φρέντι. Ωραία, μήπως να πάρω από τους προηγούμενους, δεν ξέρω. Όλα είναι με risk, ρε φίλε, δεν θέλω risk. Πολύ ακριβά είναι. Αυτό θέλω γάμο το. Risk 4. Condition terrible. Τι θα πάθουνε ρε μαλάκα τα κολόπεδα. Δεν θέλω όμως, δεν θέλω να φάω τέτοιο risk. Αυτό είναι risk 2. Πιο ωραίο, θα πάρουμε ένα τέτοιο. Αυτός δεν έχει risk. Entertainment 2, γιατί αυτό τι είναι, επειδή είναι fruit punch είναι καλύτερο από τη λεμονάδα. Πάρουμε και ένα τέτοιο. Τι κάνει αυτός? Να πάρουμε και ένα τέτοιο. That's it. Τώρα έχει καινούριο sponsorship ρε φίλε, 1000 ευρώ γαμώτο. Δεν θέλω ρε φίλε να μου κάνουν διαφημίσεις, γιατί με τρομάζουν και κάνουν φασαρία. Δεν θέλω διαφημίσεις. Αλλά άμα το πάρω θα έχω 2000 ρε φίλε. Άντε την πάρω. Σταμωτή έκανα μαλακία. Έχω και αυτό το παλικάρι, να το βάλουμε και αυτό εδώ. Τι ωραίο που είναι. Έχει εδώ τους γαμάτους την πάρεις και τη μαλακία εκεί πέρα. Όχι, με βρίζεις έτσι το φίλο σου. Λοιπόν, για να βάλουμε εδώ. Να βάλουμε εδώ αυτό. Να βάλουμε εδώ και αυτό. Και εδώ πέρα να βάλουμε ένα safety strap. Μείον ένα risk. Λοιπόν, για να κάνουμε playtest αυτό. Oh, damn. Τι λέει, surprise as many kids as possible. Лимонаде Фория Вероне. Είναι Ρώσο. Nice. Πάλι μ' άρεσε αυτό. Σπασίμπα Ρουπανόη. Τώρα ήταν λίγο πιο μαλακή αυτό. Лимонаде Фория Вероне. Давай, τούκα, давай. Να βάλω κι άλλο, λέτε, να κάνω upgrade το πάτωμα. Γιατί μωρέ, ωραίο είναι. Πω, ρε, πούστε. Θα με γαμίσουν αυτά τα advertisement. Λοιπόν, και τώρα που έχουμε 2000, θα πάρουμε ένα Φανάτσα Φρέντς, ρε. Εφόσον πήρα το μεγάλο stage, δεν γαμιέται. Να πάρουμε ποιο να πάρουμε. Έχουμε. Τον Bonnie. Αλλά έχει risk ένα. Καλά είναι, δεν πειράζει. Good condition. Τον Bonnie θα πάρουμε. Όχι, θα τον πάρω, ρε. Bye. Και έχουμε και άνοιξαμε όλα αυτά. Oh my god! Το Φανάτσα Φρέντς πάτωμα. Πιτσαρία, Disco Light. Αυτό που είναι για το secret ending. Το secret ending που δεν θα το κάνουμε σήμερα. Μπορεί σε άλλο live stream άμα θέλετε. Αυτό που ο Χριστός και η μάνα του, το liability. Αυτός ο μάγκας κρυμμένος. Για ποιο λόγο δεν ξέρω. Και αυτός ο μάγκας που σου δίνει δώρα. Ωραίος αυτός. Αυτός είναι ωραίος μάγκας. Damn. Και ο Λεύτης. Ο Λεύτης με τα 5 ευρώ. Δεν θα πάρουμε το Λεύτη με τα 5 ευρώ. Έχει liability risk 9. Ο Music Man 19.000. Και έχει κάτι μέσα, λέει. Σου επιτεθεί ο Music Man. Ο El Chip. Η Τζίκα. Η Φαντατσίκα. Οι Μπίκλες. Αυτά είναι. Λοιπόν, για να βάλουμε τον Bonnie μας εδώ πέρα. Αυτά είναι το παλικάρι. Κοίτα εδώ, μάγκας. Λίμωνα βόρεια Μπεϊδόνια. Δεν ξέρω τι λέει. Κάτι λέει. Να ρωτιέμαι ο άλλος τι εθνικότητα να έχει. Oh my god! Τα πήρα όλα, bro. 6.000 points. Damn! Jesus! Να κάνω upgrade το πάτωμα. Όχι. Θα κάνω upgrade τα πάντα στο office. Τα πάντα όμως. Τα πάντα. Λοιπόν, finish, πάμε!
Event, περίμενε. Audio, motion, tasks, equipment. Το αγοράσουμε. Το αγοράσουμε και αυτό. Δεν ξέρω τι είναι αυτά. Motion. Αγία μου είναι παντού. Ωραία, περίμενε να βάλουμε εδώ tasks. Πιστό πίτσο, δεν πρόλαβα να ξεκινήσω. Δεν πρόλαβα να ξεκινήσω στο μπούτσο. Χτύπησα το πόδι μου τόσο πολύ στο πάτωμα. Τι τελείωσε. Αυτό ήταν, το χάσαμε. Motion. Ωραία, βάλω ένα audio εδώ. You may not recognize me at first, but I assure you, that's still me. Ούτως άλλως. Να το δω. Και κάνει κατάσταση. Δεν έχω το. Α, δεν το έχω βάλει. Ω, να σου δω. Σκυλιά γαβγίζουν. Σιά στη ζωή μου είδες σκυλιά. Κάτσε γιατί τα σκυλιά είναι σημαντικά. Μισό, επιστρέφουμε αμέσως, guys. Καλή τύχη. Λοιπόν, έχω καταλάβει διάφορα πράγματα πάντως. Μπορείς να τους ακούσεις από πού έρχονται. Ακούς τα vents, άμα είσαι προσεκτικός, ακούς. Οπότε, ναι. Λοιπόν, αυτός είναι εκεί πάνω. Βάλουμε εκεί πέρα το παλικάρι. Είναι εδώ. Τι είναι, δεν θα φύγει. Είναι εδώ μπροστά μου. Όχι. Fascinating. But they come. Δεν μπορώ να μιλήσω αυτή τη στιγμή. Δεν έχω την ψυχολογική και σωματική ικανότητα να μιλήσω. It's too much. It's too much. Οπα, είναι δίπλα μου. Από εδώ δεν είναι. Αν είμαι ανάποδα. Είναι και από τις δύο! Είναι και από τις δύο! Είναι και από τις δύο! That's not fair! Δεν δίκιο! Δεν ακούω. Μπρο, δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν ακούω τίποτα. Δεν ακούω Χριστό Πάγια. Είναι όλοι από εκεί. Περίμενε, να τους φέρω από εδώ. Απ' την άλλη ήτανε. Θα έβγαζε πιο πολύ νόημα να ήταν απ' την άλλη, για να είμαι ειλικρινής. Τι να είναι, λέει, μπρο. Έλα. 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 Έλα.
δεν μιλούσα καθόλου, δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν είχα περιθώριο να μιλήσω. Είμαι ο κλαδόν αυτή τη στιγμή. Όχι κλαδόν, με το στριφογυριστό. Όχι, το ξέχασα αυτό. Φακ, δεν θέλω ρε παιδιά. Ρε φίλε, αυτό το παιχνίδι είναι πολύ stressful γάμο το σπίτι μου. Δεν ξέρω, too much, it's too much. It's too much. Αϊ, baby. Η baby. Δεν τη θέλουμε την baby. Να πάει σπίτι της. Δεν τη θέλω την baby. Ωραία φίλε, μας έχουν γαμίσει. Proceed with salvage. Βλοκελιάρικα. Τη θέλουμε την baby. Για έλα εδώ αγόρι μου. Εδώ το πέλα μου. Λοιπόν, τώρα προσέχουμε. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Let's go, let's go. Document results. Αντεγάμι σου! Γκόσα και ντίκ! Γκόσα και ντίκ. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Document results. No, I don't like you. Fuck you. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Δεν μπορώ να την αφήσω να μου επιτεθεί. Επίσης έχει δει. Έκανα μαλακία. Δεν έπρεπε να το σηκώσω. Fuck, έχει ανοίξει λίγο το στοματάκι της. Έχει ανοίξει λίγο το στοματάκι της. Έτοιμη να ρουφήξει. Μπρο, είναι παιδιά αυτά, οπότε. Like, δεν θα έπρεπε να κάνω τέτοια αστεία. Αλλά είναι αστείο, δεν μπορεί να πεις. Δηλαδή σε φάση έχετε ξεκαρδίσει. Δεν κουνήθηκε. Μη μου κάνεις μαλακία. Δεν κουνήθηκε, σε είδα πολύ προσεκτικά, σε κοιτάω με τα δυο μάτια γουρλωμένα. Και τώρα κουνήθηκες, τώρα πάω τα αρχίδια μου τώρα. Ξαναλέω, όχι στα αλήθεια, γιατί είσαι παιδάκι. Είναι παιδάκι. Λοιπόν, πάμε. Όχι, κατσάρετε με. Για να πέσω, σε χρειάζομαι, σε έχω ανάγκη, δεν μπορώ να χάσω σένα. I can do this without you. Εγώ το χέρι μου το έχω στο taser, προσέξου, δεν με νοιάζουν τα λεφτά. Η ζωή μου με νοιάζει. Δεν μου κάνεις εμένα. I want you very carefully. Με. Document results. Καλά είσαι. Καλά You είσαι. have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage. Salvage. Well done. End tape. Θα σε ψακουλέψω τώρα. Ξαναλέω παιδάκι, οπότε όχι στα You άλλη. don't really know who your employer is, do you? Ο πατέρας σου. Όχι στα αλήθεια. Ο πατέρας κάποιου. Δεν ξέρεις. Πάμε λίγο, let's go, total virtus 100, food revenue, πάμε λίγο, salvage, 200, έλα ρε, έλα σχεδόν 3,000 ρε φιλελόσους, τζουρολόσους. Είμαστε τρελοί, είμαστε φοβεροί φανατσαφρέντης. Λοιπόν, θα πάρουμε το Φρέντι ή να πάρουμε την Τζίκα. Φόξεις. Όχι, θα πάρουμε το Φρέντι, Μπιμ. Εσύ, sorry guy. You are old news now, old news. Now we have Φανατσαφρέντης. Σπόρσο, 2.500! Εδώ αισθάνομαι ότι δεν χρειάζεται. Είναι 2.500, μπρο. Τι να τα κάνω τα 2.500? Να το σκεφτούμε λογικά. Τι θα έκανα? Δεν με νοιάζει πλέον. Γιατί το μόνο που νοιάζει, δεν με νοιάζει. Είναι πολλά λεφτά. Ας πούμε, αυτό θα ήταν ωραίο. Αλλά αυτή τη στιγμή εμείς δεν πάμε να φτιάξουμε την πιτσαρία μας. Εμείς πάμε να τελειώσουμε το game. Και πλέον έχω τα λεφτά που χρειάζομαι. Δεν θέλω άλλα. Δεν χρειάζομαι άλλα. Δεν θα κάνω κάτι. Μ' αρέσουν οι animatronics που έχω. Άμα θέλετε σε live stream κάποια στιγμή να του γαμίσουμε τη μάνα για να πάρουμε ό,τι έχει και δεν έχει, ευχαρίστως. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν θα το κάνω. Αυτό το θέλω όμως. Αυτό το θέλω. This I want. This I need. This place. Και δεν μπορούμε να παίξουμε! Τι! Playtest. Ωραία. Γιατί θέλω να παίξω. Λοιπόν, τσέκαρε. Get 20 ball, 5 Ωραία, περίμενε. Πώς το βάζω? Ωραία, περίμενε. Λοιπόν, τα έχουμε όλα. Λοιπόν, πάμε. Είναι το πριν το Final Night, νομίζω. Είναι ένα night πριν το Final Night, νομίζω. Προσπαθώ να θυμηθώ ποιος άλλος. Ποιον άλλο Φανατσαφρέντης χρειαζόμαστε? Νομίζω αυτοί είναι όλοι. Και μετά είναι ο τελευταίος ο μάγκας. Και αυτά είναι όλα. Πάμε! Να σου γαμίσω.
Γαμώ τις διαφημίσεις μου ρε φίλε. Πού είναι τώρα? It feels like home. Ρε παιδιά! Διαφημίσεις μου γαμώ! Πρέπει να βάλω τώρα λίγο air condition, conductor τώρα, τι γίνεται. Σε έχω γαμίσει. Αν μπορώ να τους φέρω εκεί γωνιακά, καλά θα ήταν. Μακριά από μένα. Καλά, συγγνώμη, εγώ εδώ δεν είμαι. Ναι ρε μαλάκα. Εγώ... Έλα, άνοιξε. Σου γαμίσω. Εγώ εδώ είμαι ρε μαλάκα, είμαι κάτω κάθε στιγμή. Μπρο, έχει ζέστη. Έχει βάλει ζέστη, μπρο. Έχει βάλει ζέστη, μπρο. Εγώ εδώ είμαι ρε μαλάκα. Να σου πω, απ' αυτό τίποτα δεν γίνεται. Έχει βάλει full ζέστη τώρα, τι γίνεται αυτό. Εγώ τόση ώρα νομίζω ότι εδώ έρχονται και μου γαμάνε τη μάνα, αλλά εδώ. Οπότε καλά είμαι αν έρχονται εδώ ή εδώ. Είμαι μάγκας. Δεν ξέρω γιατί το νόμιζα αυτό. Κλείνουμε τον εξαρισμό και έχουμε τα flyers. Κούντος. Πρέπει να φτάσει λίγο το air condition λίγο πιο ψηλά. Όχι, εδώ να μην έρθεις, εδώ να έρθεις. Ωραία, κάτσε εκεί. Θα κάνω το πόστερ μου. Το μπούλογλου, κύριε. I heard your call. Γάμω τη μάνα σου εγώ λέω. Γάμω τη μάνα του είπα. Fuck it bro, fuck it. Πάθω τίποτα. Δεν γίνεται. Πάθω τίποτα. Fuck it, το κάνω τώρα. Έλα. Τέλος, έτσι τους γάμισα, πως τους γάμισα, έτσι τους γάμισα. Πάμε λίγο. Πάμε. Let's go. Last night, έλα, φάνα τσαφρέτης. Τώρα είναι το φά. Μετά είναι το να τσαφρέτης. Εδώ είναι το παγικάρι. Λοιπόν, μεγάλος μάγκας αυτός. Όσοι δεν ξέρουν, όχι, εννοείται το κρατάμε. Και αυτός έχει τη μεγαλύτερη αξία προς τις άλλες 5.000. Τσέκαρε μπρο. Αυτός είναι ο Λέφτη. Τον είδατε και πριν. Άμα κοιτάξετε κάποια συγκεκριμένα, και εδώ φαίνεται λίγο. Αν το έχει δεις πολύ προσεκτικά, φαίνεται λίγο. Αυτός έχει μέσα το puppet από το FNAF 2. Κάμισε τα, η ιστορία είναι ό,τι να είναι. Αλλά... Τσέκα. Είναι πολύ μάγκας. Η κοπέλα, αλλά τέλος πάντων. Κοριτσάκι. Document results. And something's loose with your pizzarilla, λέει. Παιδιά,
Εγώ πάντα το ξέρω. Πάλι κοπάζει στο ποδάρι μου στο πάτο μου. Εγώ πάντα το ξέρω, ρε παιδιά τώρα. Τι έγινε, αφού δεν κουνήθηκε. Δεν κουνήθηκε. Το Salvage Zero, τα χάσαμε τα λεφτά μας. Lawsuit Zero πάντως. Σταθερή αξία. Λοιπόν, τώρα εξοδεύουμε ό,τι θέλουμε στα αρχίδια μας. Στα αρχίδια μας. Τα παίρνουμε όλα, μένει. Τα παίρνουμε όλα και φεύγουμε. Λοιπόν, να πάρω άλλο ένα φάνα τσαφρέντι. Πάρουμε την τζίκα. Αυτόν δεν μπορώ να τον πάρω ποτέ. Βέβαια έχει liability risk για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω το μπούτσο. Κακοφτιαγμένα είναι. Αλλά να το πάρουμε. Μπέρτσος. Λοιπόν, ποιο να διώξουμε. Mr. Hippos μ' αρέσει. Διώξουμε αυτή την πουτάνα. Να μου τιμάσω. Εδώ είμαστε. Σχεδόν. Πόσο υπόφερε. Αντί γάμισο. No thanks. Και guys, από όσο ξέρω τώρα λεφτά, αλλά δεν θέλουμε. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Final night. Φάνα τσαφρέντης. Έτσι λένε. Οπότε τώρα άλλο sponsor για ποιο λόγο να βάλω. Δεν παίζω καν τίποτε. Δεν υπάρχει λόγος. Τελείωσε. Έχουμε εδώ τους τέλειους. Όλοι μάγκες. Όλοι μάγκες. Δεν λείπει κανένας. Μπρο, κάτι κουνήθηκε. Κάτι κουνήθηκε μέσα στο σπίτι μου σε φάση σε μεγάλη ένταση. Μισό λεπτό, guys. Επιστρέφω αμέσως. Σας αφήνω εδώ με την κατσαρίδα μου. Μην αγχώνεστε. Επιστρέφω αμέσως. Hello. Λοιπόν, εγώ δεν βρήκα τίποτα. Άμα δεν ξέρω αν σας τρόμαξε εσάς κάτι, ελπίζω όλα καλά. Εγώ κρατάω ένα παλούκι εδώ πέρα, καλό κακού να υπάρχει. Θα κάνουμε το Final Night τώρα, με τα 200 ευρώ που μας έχουν μείνει. Έχω κάτι άλλο να κάνω, δεν έχω. Πάμε, Final Night. Let's do this. Let's do this, guys. Μπρο, με παίρνουν τηλέφωνα. Ωραία, περίμενε. Hey guys, πώς πάνε εδώ. Ο Ziggy είναι πολύ γαμιάς και βασικά ξέρετε κάτι το subscribe και... Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, με πήρε ο Γιώργος και έπρεπε να πεθάνω. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν υπάρχει άλλη σωτηρία. Μόνος τρόπος είναι ο θάνατος. Λοιπόν, πάμε. Final Night. Κιόλας. Καλά, εντάξει, ήρθαν και από τις δύο τώρα, πίπα κόλλο. Δεν είναι πράγματα αυτά τώρα. Ρε παιδιά! It feels like home. Φάτα αρχίδια μου! Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πού είναι τώρα όλοι? Είναι όλοι παντού να πούμε. Πέρα έναν εδώ. Δεν έρχεται. Ωραία, πώς. Ρε παιδιά, πεθάνουμε όμως, έχει ζέστη εδώ μέσα. Τι γίνεται άμα φτάσουμε στους 800 βαθμούς Κελσίου? Ο Λεύτης νομίζω παθαίνει μαγιές. Δεν ξέρω τώρα, ρε παιδιά. Εδώ είναι. Πέθανα. Passed out. Όντως, όταν φτάνεις στους 200 βαθμούς Κελσίου απλά πεθαίνεις. Οκ, δεν το ήξερα. Έχω συνηθίσει από το Ultimate Custom Night που θα το παίξουμε και αυτό μετά. Που δεν πεθαίνεις, απλά σε φάση έρχονται πιο κοντά σου και σε γαμάνε στον κόλλο. Οκ, δεν το ήξερα ότι θα πεθάνω. Fascinating what they have become. Ισχύει. Ή λίγο cringe. It feels like home. Πεθάνουμε. Διαφημίσεις μου ρε μαλάκα. Ωραία, πούστη μου. Δεν γίνεται ρε guys. Δεν υπάρχει περιθώριο ιστορίας. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν γίνεται αλλιώς. Τι γίνεται, φύγε. Δεν γίνεται. Ρε brother. Σκατά. Δεν έχω προλάβει να κάνω ένα πράγμα. Το γαμίσει το θέμα. Νομίζω οι διαφημίσεις είναι του match, bro. Νομίζω είναι του match. Δεν έπρεπε να είχα βάλει διαφημίσεις. You may not recognize me at first, but I assure you, that's still me.
Δεν μπορώ να... Δεν γίνεται. Χρειάζομαι το αεμιστήρα. Σαν να μπάγκαρε το τζάμψι στο... Πώς το λένε, ο φόβος μου. Δεν ξέρω τι να κάνω. Φακ, το έχω γαμίσει. Δεν γίνεται ρε εσύ αυτό. Δεν μπορώ να νικήσω έτσι. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορώ να νικήσω έτσι. Δεν γίνεται. Δεν μπορώ. Γιατί έρχονται από αριστερά, έρχονται από δεξιά. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αν δεν είναι σωστό αυτό που κάνουν. Θα τους κάνω μήνυση. Θα πεθάνω τώρα. Δεν γίνεται. Κάνα μαλακία. Ναι, γάμω το σπίτι μου, ναι! Ναι ρε τρελέ! Καταλαβαίνω ίδιος δεμένο τρελέ, ο νους είναι μπουρδέλος, δεν ξέρω τι λέει μετά. Ναι ρε που κάνω ρεκόρ. Πώς τους γάμισα έτσι θε. Τελείωσα έτσι, φάνατσα φρέντης. Καλά δεν λέω. Am I right or am I right? Πάμε λίγο, βγάζουμε χιλιάρικο πλέον bro, βγάζουμε χιλιάρικο. Είμαστε working business. Τι έγινε, τι έχει κι άλλο night? Δεν έχει άλλο night. Δεν έχει άλλο night bro, δεν έχει άλλο night bro, δεν έχει άλλο night. Δεν έχει άλλο night. Δεν έχει άλλο night. Δεν έχει. Δεν έχει. Δεν έχει άλλο night. Δεν έχει, κάτσα κανένα. Δεν έχει άλλο night bro, δεν έχει. Μη μου το κάνεις αυτό. Δεν έχει άλλο night. Έχει άλλο night. Δεν έχει άλλο night. Δεν έχει bro. Δεν έχω. Φάνατσα Φρέντης μου είπες ρε φίλε. It's not fair. Μου είπες φάνατσα Φρέντι. Fascinating. What they have become. Τι διάλογο κάνετε εκεί μέσα μαζί, αγκαλίτσα? Πατέρας και κόρη. Δεν τρέπεστε ρε. Μαλάκα, πώς τους γάμισα έτσι? Τι στο μπούτσο ρε μαλάκα, τι extreme gangsta που ήμουνα. One try, δεν έκανα τίποτα. Δεν μπορούσα να μιλήσω εννοείται, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Τέλος. Να το. Guys, τσεκάρετε. Did you really think that this job just fell out of the sky for you? Δεν φαίνομαι. Στο φαίνομαι. No. No. This was a gift. Is a gift. For us. For us. You gathered them all together in one place. Smart. Just like he asked you to. Exactly. All of those little souls in one place. Just for us. A gift. Now we can do what we were created to do. And be complete. I will make you proud, Daddy. Watch. Listen. And be full. Εγαμίσου ρε, be full εσύ. Connection terminated. Yes. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth. Μπήχτης τον. If you still even remember that Η name. πουτάνα. But I'm afraid you've been misinformed. Μη μισηφόρευε. You are not here to receive a gift. You receive only Nor have pizza. you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called. Exactly. You have all been called here. Called. Into a labyrinth of sounds and smells,
misdirection and misfortune. Misdirection. A labyrinth with no exit. No exit. A maze with no prize. No prize. You don't even realize that you are trapped. Don't even. Your lust for blood has driven you in endless Lust. circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, Idiot. yet somehow out of reach. Idiot. But you will never find them. Never. None of you will. None. This is where your story ends. Ends. And to you, my brave volunteer, You. who somehow found this job listing not intended for you. Κανονικό. Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want. I don't want. I have a feeling that you are right where you want to be. Ανεβαίνει I am remaining θερμοκρασία! as well. I am nearby. Nearby. This place will not be remembered, and the memory of everything that Φάτσα, started friends. this can finally begin to fade away. Φάτσα, as the friends. agony Μπρο, of έχουμε πάει 150 every βαθμούς tragedy Κελσίου. should. And to you monsters Παναγία μου! trapped in the corridors, Θα be υποθυμίσω. still 120. and give up your spirit. 123. They don't belong to you. Fuck you, λέει. For most of you, I believe there is peace, and Peace. perhaps more, More. waiting for you after the smoke clears. Yes. Although for one of you, One of you. the darkest pit of hell has opened to swallow you whole. Παραμυθείς μου το Don't keep διάολο. the devil waiting, old friend. My daughter, My if you daughter. can hear me, I knew you would return as well. It's in your nature to protect the innocent. Η κόρη του. I'm Ποια είναι η sorry κόρη that του? on that Κοίτα. day, the day you Δεν were το shut είχαμε δει out αυτό and εμείς left όταν to παίξαμε το die. FNAF 1. No one was there to Δύο. lift you up into their arms. Κοίτα, κοίτα. The way you lifted others into yours. Αυτό είναι game, mini game. And Μπορούμε then να παίξουμε. what became of you? Κοίτα, κοίτα. Πέθανε. I should have known you wouldn't be content to Και έγινε ο disappear. Μπόπετ. Not my daughter. Έγινε ο I Μπόπετ. couldn't save you then. So let me save you now. Let me save you. It's time to rest It's for time to you rest. and for those Έχουμε you φτάσει have 200 carried βαθμούς in για εσείς your σχεδόν. arms. Έφερε hype. This ends This ends. for all of us Όχι, everyone. in communication. And communication. Πω, τι λέει ρε bro. Πολύ epic, πολύ epic, πολύ extreme. Αυτό είναι... Congratulations on completing Να your σε work καλά! week. We apologize if your situation wasn't presented to you in a completely honest fashion Εντάξει, when δεν you πειράζει, first χαλάει. started. But it was important that your intentions and actions be genuine. Ισχύει. Απ' την Here at καρδιά. Fazbear Entertainment, Φάτσα we Φρέντις. value Φάτσα fun, Φρέντις. family, Αυτό το and παιδάκι, ρε food. μάλακα. But more importantly, Στο we μπούτσο. value our commitment to atoning for past mistakes and tying up loose ends. Τόσο σατανιστής Thank you αυτό. for your participation. Να είσαι καλά. There is no need for you to return to work next week, Γιατί? as Fazbear Entertainment is no longer a corporate entity. Please accept this certificate of completion. Completion! Goodbye for now, Να είσαι καλά. and thank you for taking this journey with us. You're welcome. Μουα, μουα, bye bye. Μουα. Thank you very much. Can record. Εδώ είμαστε. Εδώ. Fancy friends. Πιτσαρία simulator. Έλα τρελέ. Τελειώσαμε το Fancy Freddy's. Guys, αυτό είναι το τέλος του Fancy Freddy's ουσιαστικά. Εδώ τελείωσε η ιστορία του Five Nights at Freddy's. Okay, με αυτό εδώ το παιχνίδι. Αν θέλετε να ξέρετε για την ιστορία, θα με ενδιέφερε πλάκα να φτιάξω ένα βίντεο που να προσπαθήσω. Δεν μπορώ να το κάνω καλά, αλλά να προσπαθήσω να εξηγήσω την ιστορία έτσι όπως την καταλαβαίνω και την αντιλαμβάνομαι εγώ. Άμα θέλετε να δείτε κάτι τέτοιο, πείτε μου στα comments. Εμένα θα με ενδιέφερε αρκετά να κάτσω και να το φτιάξω και να το σχεδιάσω και να είναι ένα ωραίο βίντεο. Παίζει για να το κάνω. Πείτε μου στα comments. Created by Scott Cawthon, ο μεγαλύτερος μάγκας. Anyway, αυτό this is dedicated to the fun. It's been a pleasure making games for you. Να είσαι καλά, ρε Σκοκόθο. Τώρα αυτός έχει πάρει σύνταξη. Πολύ μάγικο παιχνίδι. Πολύ ωραίο. Μπορούμε και θα ήθελα βασικά σε live stream να παίξουμε και να τελειώσουμε the end, όντως. Να παίξουμε το FNAF Pizzeria Simulator και να κάνουμε διάφορα secrets και easter eggs άμα σας ενδιαφέρει. Αν όχι, υπάρχει το επόμενο FNAF game, το οποίο είναι το Ultimate Costume Night, το οποίο θα το κάνω live stream, δεν θα το κάνω βίντεο, θα το κάνω live stream γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε και πιστεύω θα έχει πολύ φάση να το παίξουμε μαζί, ας πούμε, σε live stream. Νομίζω θα σας αρέσει και εσάς να μου λέτε ιδέες για το τι να κάνουμε κτλ. Αυτά. The end. Όντως, τελείωσε το Fancy Freddy's. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Μ' άρεσε. Ήταν ωραίο παιχνίδι. Δεν το έχω παίξει ποτέ αυτό το παιχνίδι. Φοβόμουν παλιά να παίξω τα FNAF παιχνίδια και ακόμα φοβάμαι. Αλλά είχε φάση. Εντάξει, ωραία η πιτσάρια που φτιάξαμε, δεν λες. Λίγο περίεργη, λίγο καθυστερημένη. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα πάντως να. Δηλαδή, μπορεί να κάτσω και μόνος μου να το κάνω. Να κάτσω και να φτιάξω απλά μια ωραία πιτσαρία. Θα είχε πλάκα. Anyway, κάνω record 2 ώρες. Οπότε έχω πάλι πολύ editing να κάνω.
Αν σας άρεσε, πείτε μου στα comments. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πείτε μου άμα θέλετε αυτό που σας είπα για την ιστορία του Five Nights at Freddy's. Άμα θέλετε να κάνω ένα βίντεο στο οποίο θα προσπαθώ γιατί δεν την ξέρω, ξαναλέω πολύ καλά. Και είναι δύσκολο γιατί δεν υπάρχει μια σίγουρη βέβαιη απάντηση για τα πάντα. Πείτε μου στα comments αν θα θέλετε να κάνω ένα τέτοιο βίντεο που να εξηγούσα την ιστορία του Five Nights at Freddy's όπως εγώ την καταλαβαίνω. Πείτε μου στα comments αν θέλετε, ας πούμε, να παίξουμε το FNAF, το Ultimate Costume Night, που εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνω σε live stream. Αυτά. Και πείτε μου τι άλλο θέλετε να κάνουμε. Ουσιαστικά τελειώσαμε το FNAF. Σκοπεύω να προσπαθήσω να παίξω το Security Breach. Να παίξουμε το Security Breach, το οποίο είναι το πιο πρόσφατο Five Nights at Freddy's παιχνίδι, αλλά δεν ξέρω αν θα τα αντέξει το PC μου. Το έχω στο PlayStation, αλλά η ποιότητα των βίντεο θα είναι πολύ χειρότερη. Οπότε θα το σκεφτώ, θα προσπαθήσω να βρω έναν τρόπο να το κάνω και να είναι ok. Γιατί το PlayStation μου είναι ένα PlayStation 4 από το 2017, είναι πάρα πολύ παλιό. Πάρα πολύ παλιά κονσόλα, οπότε φοβάμαι θα κρασάρει και τα λοιπά. Όχι θα κρασάρει, αλλά θα κάνει πολύ θόρυβο. Anyway, αυτά. Καλή δύναμη σε όλους. Χαρικά πάρα πολύ που σας είδα. Κάνε subscribe αν σου άρεσε αυτό που είδες. Αν είσαι μέχρι εδώ, Jesus Christ. Πάτε το καμπανάκι. Δεν το έχω ξαναπεί αυτό, αλλά πάτε το καμπανάκι γιατί δεν σας δείχνει το YouTube τα βίντεο για να τα βλέπετε. Οπότε πάτε το καμπανάκι. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο για ακόμα περισσότερη δράση. Γεια σας, παιδιά. Bye bye.